λόγια στην αρχή μόνο, γιατί πρέπει να ξέρετε πρώτον τη μεγάλη μας χαρά που έχουμε αυτή την νεανική παρέα κοντά μας, που εμείς απλώς δώσαμε δύο-τρεις συμβουλές, τίποτα παραπάνω. Ο Θανάσης έστειλε τα φώτα και ο Σπύρος τον ήχο και βοηθήσαμε στο ελάχιστο. Τα παιδιά τα ίδια το γράψανε το κείμενο, γιατί τους ενδιαφέρουν θέματα που προσεγγίζουν την ηλικία τους. Φοιτητές είναι. Σήμερα το θέμα είναι η συνέντευξη, όπως βλέπετε από τα προγράμματά σας. Δεν μπορείτε να φανταστείτε με τι κέφι και με τι επιμονή δουλέψανε όλον αυτό το μήνα και ποιος θέλει πόσες άλλες ώρες. Σε αντίξωες συνθήκες, ζέστης, μέσα στο θεατράκι του Δήμου, έτσι μια λασούμπαλη σκηνή που εμείς θα είχαμε αρνηθεί γιατί είμαστε κάποιων χρόνων. Αλλά αυτοί με τα νιάτα τους και με το κέφι τους που έχουν, δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς συγκινήθηκα όταν πήγα σε 2-3 πρόβες και τους είδα όλους να κάνουνε, να φέρνουνε, να μιλάνε, να κάνουνε υποβολέα, να κάνουν τα πάντα. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή για μένα είναι πολύ μεγάλο. Μόνοι τους ζήτησαν να έρθουν να μπουν κάτω από την ομπρέλα της θεατρικής ομάδας Καλύμνου και μόνοι τους πορεύονται. Εγώ από καρδιάς τους εύχομαι πάντοτε να είναι πετυχημένοι και όπως θα δείτε απόψε θα εμφανιστούν πολλά ταλέντα καινούργια στο νησί. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε και καλή μεσημέρι. Γεια σας. Ονομάζομαι Μαρία Αγγελοπούλου. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αμαλιάδα. Όταν τελείωσα το Λύκειο, ο πατέρας μου, ένας απλός αγρότης, μου είπε «Να πας, παιδί μου, στην Αθήνα, να σπουδάσεις. Εδώ δεν έχεις μέλλον». Σπούδασα. Και να είμαι εδώ, άνεργη. Βιογραφικό καλό. Πολύ καλό, κύριε. Συνεντεύξεις δώσατε. Από συνεντεύξεις άλλο τίποτα. Αλλά όσες πόρτες χτύπησα, όλες κουφές. Και δεν λέω σε καμία περίπτωση πως ήμουν η μόνη φυσικά. Αλλά για μένα ξέρω να σας πω. Είναι μια ταλαιπωρία αυτές οι συνεντεύξεις. Άγχος, τι θα φορέσεις, πώς θα φερθείς, αν θα σε πάρουν, σε τι άνθρωπο θα πέσεις. Σε τι άνθρωπο θα πέσεις. Βλέπετε, συνάντησα κόσμο και κοσμάκι. Αλλά η πρώτη μου συνέντευξη θα μου μείνει αξέχαστη για πολύ καιρό. Χαίρετε. Χαίρετε, χαίρετε. Να καθίσω. Το βιογραφικό σας δώστε μου. Ναι, βιογραφικό. Φέτος έχουμε 2010. Μάλιστα.
Εδώ γράφει ότι γεννηθήκατε το 1982. Σωστά. Άρα είστε... Είστε 28 ετών. Ναι, 28 ετών. Ας ρίξουμε μια ματιά. Το βιογραφικό σας είναι αυτό. Α, ναι, λείπει κάτι. Όχι. Όχι, δεν λείπει τίποτα. Θα θεωρούσα το βιογραφικό σας επαρκές. Απόφοιτος του οικονομικού τμήματος της νομικής, μεταπτυχιακός στη διοίκηση επιχειρήσεων στο Λονδίνο, σεμινάριο marketing στις Βρυξέλλες, αγγλικά-γαλλικά τέλεια, άριστη γνώση Microsoft Office and Windows. Και... εργαστήκατε βλέπω και ένα χρόνο σε real estate στο Liverpool. Μάλιστα, πολύ σωστά. Να σημειώσω εδώ ότι είχα κάνει κάτι πωλήσεις. Μα κάτι πωλήσεις. Τι να σας λέω. Αλλά από ό,τι φαίνεται, μόνο εγώ ήμουν περήφανη για αυτό μου το κατόρθωμα. Τέλος πάντων, πού είχα μείνει. Ένα αντικείμενο όμως άσχετο με την εργασία σας. Ναι, πράγματι. Αλλά ξέρετε, έπρεπε. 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 Είχα τους λόγους μου. Τους λόγους σας. Μάλιστα, τους λόγους σας. Ναι. Τέλος πάντων. Στην παράγραφο οικογενειακή κατάσταση δηλώνεται άγαμη. Σωστά. Άγαμη. Θεσπέσια. Εξαιρετικά. Άρα περίσπαστη θα ασχοληθείτε με την εργασία σας. Αυτό να ξέρετε θα συμπεριληφθεί στα θετικά σας. Ας το υπογραμμίσω και με κόκκινο. Στο άτομο που θα προσλάβουμε, ξέρετε, επενδύουμε τεχνογνωσία, χρόνο και χρήμα. Θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Μία ενδεχόμενη εγκυμοσύνη είναι για την εταιρεία μας απολύτως ανεπιθύμητη. Εντός ή εκτός γάμου δεν μας αφορά. Όμως ανατρέπει τους σχεδιασμούς μας και πρέπει να το καταλάβετε. Μήπως βρίσκεται υπερβολικό αυτό τον όρο? Πολλά πράγματα τον θεωρούσα αυτόν τον όρο. Τόσα πολλά που θα μπορούσα να τα γράψω και σε λίστα. Αλλά τι να έκανα. Έκανα υπομονή. Ήθελα να δω που θα κατέληγε. Δεν λαμβάνω βεβαίως υπόψη μου την περίπτωση που η εγκυμονούσα προσκομίσει πιστοποιητικό παθολογικής κοίησης. Σε αυτή την περίπτωση η κυρία κάθεται σπίτι της και η εταιρεία πληρώνει κανονικά. Οι γιατροί δίνουν πολύ εύκολα τα πιστοποιητικά σήμερα. Με 100 ευρώ πιστοποιούν ό,τι θέλεις. Υποθέτω ότι συμφωνείτε μαζί μου. Να σας κάνω μια ερώτηση. Να μου κάνετε. Τι διάρκεια έχει αυτός ο περιορισμός? Ένα μήνα, ένα χρόνο, 2 χρόνια? Βλέπετε, σκεφτόμουν ότι ήθελα να κάνω ένα παιδί. Επομένως, το άκουσμα του όρου, το αίμα μου ανέβηκε στο κεφάλι. Και πού να βλέπατε το ύφος του. Είχε την πικρόχολη ευχαρίστηση γέρου που στερούσε στα παιδιά του παιχνίδι. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να προσδιορίσω επακριβώς αυτό το χρονικό ορίζοντα. Οι ανάγκες της εταιρείας μας είναι απρόβλεπτες. Ειδικά σήμερα με την οικονομική ύφεση και ό,τι αυτή συνεπάγεται. Τι φαντάζεστε δηλαδή? Πριν μπαίνει οποιαδήποτε κοπέλα στην εταιρεία να της δίνει ο Securitas ένα ποτήρι νερό και ένα χάπι μαζί? Θα μπορούσε. Μόνο έτσι μπορώ να φανταστώ ότι θα μπορείτε να ελέγξετε τις ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες στην εταιρεία. Ξέρετε κάτι? Λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά δεν θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε. Αντίο. Χρωματική έξοδος, Αλλά όλα κι όλα. Δεν το έκανα μόνο για την έξοδο. Είχα αλήθεια σας στήσει. Ήμαρτον πια. Στον 21ο αιώνα ζούμε. Κάνε κοπέλα μου τη δουλειά σου. Έχω βρεθεί κι εγώ εκεί. Μα σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, περάστε. Δεν ήταν στους σκοπούς μου να σας προσβάλλω. Δεν σας κρύβω μάλιστα ότι βλέπω πολύ θετικά την περίπτωσή σας. Μάλιστα εσάς, με τέτοιο βιογραφικό, αλίμονο. Αν και το τελικό, θα το πει ο διευθύνων σύμβουλος φυσικά. Βεβαίως. Ας προχωρήσουμε παρακάτω. Ναι, παρακαλώ. Κατάγεστε βλέπω από την Αμαλιάδα. Ναι. Γνωστή για τα ωραία της κυπευτικά. Καλό κομμάτι. Ορίστε! Κυπευτικά λέω κυρία μου, κυπευτικά. Είναι γνωστό ότι έχετε τα καλύτερα καρπούζια. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αμαλιάδα, ναι. Γνωστή όμως όχι μόνο για τα ωραία της κυπευτικά και τα καρπούζια, αλλά και για ένα ένδοξο τέκνο της.
Στην Ελλάδα ζούμε, κοπέλα μου. Κάθε πόλη είναι περήφανη για κάποιο τέκνο της. Ναι, σίγουρα. Αλλά ξέρετε, η δική μας πόλη είναι δικαιολογημένα υπερήφανη. Τι φαντάζεστε δηλαδή, ότι οι άλλες πόλεις δεν είναι δικαιολογημένα περήφανες όπως λέτε? Το βλέπετε. Δημιουργούσα θέμα εκεί που δεν υπήρχε. Λες και να προκαλέσω επίτηδες. Αλλά μιας που η κουβέντα είχε ξεκινήσει πιο όμαλα, είπα να τα αφήσω. Κοντά σε όλες τις υπόλοιπες πόλεις, λοιπόν, έτσι και η δική μας είναι υπερήφανη για τον Νίκο Μπελογιάννη. Μα τι άνθρωπος, τι ιστορία. Θα καταλαβαίνετε τώρα το καμάρι μου, έτσι δεν είναι? Μπελογιάννης είπατε? Μπελογιάννης, Νίκος Μπελογιάννης. Μπελογιάννης. Sorry. Όχι, για να είμαι ειλικρινής, δεν μου θυμίζει κάτι το όνομά του. Με τι ασχολείται ο κύριος? Τον αμόρφωτο. Ναι, το φαντάστηκα. Από ό,τι φαίνεται το όνομα Μαλιάδα γεννά στο μυαλό σας, άθελά σας, κάποιους πολύ περίεργους συνειρμούς και πάρα πολύ περιορισμένους. Αλλά να ξέρετε πως ακριβώς επειδή είμαι από εκεί, τα όνειρά μου και τα σχέδιά μου είναι τολμηρά και γενναία. Όπως και του κυρίου που ανέφερα πρωτήτερα. Δεν πάει κάπου το μυαλό μου. Δεν γνωρίζω και το επαγγελματικό feel του κυρίου, αφού επιμένετε τόσο πολύ να μην μου λέτε. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να σας καταλάβω. Δεν πειράζει. Από ό,τι φαίνεται, έχετε μία πολύ συγκεκριμένη άποψη για τη γενέτειρά μου. Ξέρετε, καθώς μεγαλώνω, καταλαβαίνω πως είχε άδικο ο πατέρας μου. Θα ήμουν τυχερή αν έβρισκα μία θέση στην Αμαλιάδα. Ξέρετε, τα καλοκαίρια εκεί είναι ονειρεμένα. Απέραντες ακρογιαλιές, καταγάλανα νερά. Εκεί ζω στα όρια του δικού μου κόσμου. Τα μακρινά με αφήνουν αδιάφοροι. Εκεί δεν χρειάζομαι πολλά για να νιώσω ευτυχισμένη. Ξέρετε, η ανάγκη είναι που με έφερε στην Αθήνα. Μου φαίνεται πως με αυτά και με αυτά είναι σαν επιδιώκω την απόρριψη της αίτησής μου, και να το υπογραμμίσετε και με κόκκινο φυσικά. Έχω άλλο, ευχαριστώ. Ίσως. Αλλά αφού είσαστε τόσο αρνητικοί και σας λείπει και γενέτειρα, γιατί δεν πάτε πίσω στην πολυπόθητη πατρίδα? Να μαζεύω καρπούζια. Ήθελα να του πω. Ναι, καλά θα ήταν. Το χειμώνα όμως, τι κάνουμε εκεί? Έχετε δίκιο. Μπορεί σαν Ελληνίδα να είμαι ασκημένη στην αβεβαιότητα του μέλλοντος, αλλά εκπτώσεις δεν κάνω. Σε αυτό θα μπορούσα να συμφωνήσω μαζί σας. Πια ήμουν βέβαιη. Με τούτο και με εκείνο είχα κρυθεί. Η θέση δεν θα γινόταν δική μου με κανέναν τρόπο. Αλλά έκανα υπομονή. Ήθελα να δω πού θα κατέληγε αυτή η αλόκοτη συνέντευξη. Δεν είχαν μείνει και πολλά να κάνεις όμως. Συγγνώμη, πρέπει να απαντήσω. Είναι μια πολύ επίγουσα κλίση, ξέρετε. Είναι ο executive manager. Ναι, κύριε executive manager. Έλα ρε μάνα, σου έχω πει 1000 φορές να μην με παίρνεις στη δουλειά. Έχω συνεντεύξει σήμερα. Τι θα μαγειρέψεις? Είσαι σοβαρή? Με παίρνει να με ρωτήσεις τι θα μαγειρέψεις? Κόκκινη σάλτσα! Κόκκινη σάλτσα! Δεν είσαι σοβαρή, μου φαίνεται. Σου έχω πει 1000 φορές ότι μου προκαλεί αέρια. Ναι, αέρια. Ναι, Μανούλα. Ναι. Παστίτσιο. Ευχαριστώ, Μανούλα, ευχαριστώ. Να σου πω, άφησέ μου τα κλειδιά, θα μείνω απ' έξω. Εντάξει, μαμά, καταλαβαίνω, φυλάκι. Συγγνώμη, ήταν επίγον, έπρεπε να απαντήσω οπωσδήποτε. Και ο δικός μου executive manager φακές θα κάνει σήμερα. Πνίγηκα μάλιστα. Προτείνω να συνεχίσουμε παρακάτω. Ναι, βέβαια, παρακαλώ. Ας υποθέσουμε ότι τελειώσατε τις σπουδές σας ακριβώς στα 4 χρόνια. Μάλιστα. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε και λέμε 18 χρονών μπήκατε στη νομική. Ναι. Και 4 χρόνια σπουδές στην Αθήνα μας κάνει 22. 22.
Και 2 χρόνια το μεταπτυχιακό στο Λονδίνο μας κάνει 24. Και ένας χρόνος που είναι η εργασία σας στο Λίβερπουλ. 25. 25 μας κάνει. Μάλιστα, κυρία μου, μας κάνει 25. Αν υποθέσουμε βέβαια ότι δεν καθυστερήσατε στις σπουδές σας. Δεν άργησα ούτε μία μέρα. Εμένα μου λέτε. Είσαστε 28 ετών. Ναι. 28 μείον 25 μας κάνει 23. Πόσο μας κάνει? 3 μας κάνει 3. Υπάρχει ένα κενό 3 χρόνων. Με τι ασχοληθήκατε σε αυτό το διάστημα? Μια απάντησή σας θα με διευκόλυνε να καταλήξω σε ασφαλή συμπεράσματα. Όπως ήδη σας έχω πει, επενδύουμε πολλά σε κάθε νέα πρόσληψη. Λοιπόν, του είπα τη μερική αλήθεια για αρχή. Ότι δηλαδή... Ένα χρόνο έψαχνα για δουλειά χωρίς αποτέλεσμα. Μετά πήρα την απόφαση και εργάστηκα σε μπαρ. Μπορ. Ναι, καλά ήταν όμως. Έβγαινε μεροκάματο. Αλλά ξέρετε, μετά έφυγα. Έφυγα γιατί δεν μπορούσα τη βαβούρα, το ξενύχτη. Ξέρετε, με ενοχλούσε και πάρα πολύ ο καπνός, οπότε... Καπνός! Πολύ καλά κάνατε και φύγατε, κυρία μου. Στην εταιρεία μας απαγορεύεται αυστηρός ο κάπνισμα. Ωραία. Μάλιστα, πολύ πριν θεσπιστεί η αντίστοιχη απαγόρευση από το Υπουργείο. Όποιος θέλει να καπνίσει, βγαίνει έξω. Έχουμε διαμορφώσει ένα χώρο, ειδικά για καπνιστές, εκτός του κτηρίου. Πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό μας το επίτευγμα. Και το δείχνετε, και το δείχνετε. Στις εργασίες είχαμε μείνει που δούλευα. Α, μάλιστα, Ναι. θυμάμαι. Ναι. Μετά το bar, ασχοληθήκατε με κάτι άλλο μήπως? Ασχολήθηκα. Σαν τι? Εργάστηκα σε ένα τμήμα ημερήσιων ειδήσεων. Ο εκεί υπεύθυνος, ξέρετε, μου είχε αναθέσει να βρω ένα σύστημα αρχαιοθέτησης για την καλύτερη ροή της πληροφορίας. Αυτό ακούγεται πολύ ενδιαφέρον που μου λέτε. Δεν ήταν βαρετή δουλειά. Δουλειά κατάλληλη για ηλιθίους. Βέβαια, ξέρετε, το χειρότερο δεν ήταν αυτό. Το χειρότερο ήταν ότι ο υπεύθυνος που ανέφερα πρωτήτερα δεν κινούταν με πάρα πολύ επαγγελματική διάθεση προς τα εμένα. Σοκάριστε. Είμαι ανεπανάληπτα σοκαρισμένος. Μάλιστα. Οπότε δεν άντεξα περισσότερο από 3 μήνες και παρόλο που μου πρότεινε τη θέση της υπεύθυνης, έφυγα τρέχοντας. Μάλιστα, καταλαβαίνω. Μετά? Μετά είχα κάποιες οικονομίες και τις επένδυσα ταξιδεύοντας. 1,5 χρόνο γύρισα σχεδόν όλο τον κόσμο. Εντάξει, έκανα και κάποιες δουλειές του ποδαριού, δεν λέω. Τα αποθεματικά δεν επαρκούσαν πάντα, ξέρετε. Ροκανίσατε τις οικονομίες σας και 1,5 χρόνος πήγε χαμένος. Αυτό καταφέρατε. Χαμένος! Χαμένος, μάλιστα. Καθόλου! Γιατί όπως λέει και ο ένδοξός μας ποιητής, πολλών ανθρώπων είδων άστεα κενών έγνων. Δεν πειράζει, το μερκαδωράκι σας εσείς. Αφήστε το. Συνεχίστε παρακαλώ την συνέντευξή σας, ήθελα να πω. Αυτό είχα σκοπό να κάνω, μάλιστα. Καλείστε να απαντήσετε κάποιες ερωτήσεις στη συνέχεια. Παρακαλώ. Είχατε σκεφτεί και εφαρμόσει ποτέ κάποια καινοτόμο ιδέα στην εργασία σας? Ενώ στο real estate που εργαστήκατε, στο Liverpool. Εντάξει, κοιτάξτε, εγώ μια απλή μεσήτρια ήμουν. Ό,τι μου έλεγαν οι υπεύθυνοι, αυτό έκανα. Μου έδιναν ένα κατάλογο με ακίνητα, έδειχνα στους πελάτες τα πλεονεκτήματα, έκρυβα τα μειονεκτήματα, αυτά. Απλά πράγματα. Δεκτό. Ερώτηση νούμερο 2. Μήπως μπορείτε να μου πείτε για αποφάσεις που παίρνατε βασιζόμενοι στην εμπειρία άλλων συνεργατών σας? Δεν είναι λες και ερωτήσεις, είναι από εργοστάσιο τυπωμένες. Είχε ακολουθήσει όλα τα κλισέ των συνεντεύξεων περί ονείρων, καινοτομίας. Ήταν μόνο της ιδέας μου. Τέλος πάντων, το απάντησα για μία ακόμη φορά και ψύχρεμα. Σας είπα, ήμουν μια απλή μεσήτρια. Ό,τι μου έλεγαν, έκανα. Προχωράμε στην τρίτη ερώτηση, τέλος πάντων. Μπορείτε να μου περιγράψετε κάποια περίπτωση που αντιμετωπίσατε με επιτυχία
όταν εντοπίσατε πρόβλημα? Πώς το χειριστήκατε πριν χαθεί ο έλεγχος? Μα σας είπα, δεν είχα ιδιαίτερη πρωτοβουλία σε αυτή τη δουλειά. Α, ναι. Τώρα που το λέτε, υπάρχει μια περίπτωση που μπορεί να απαντάει την ερώτησή σας. Είδατε που σας το είπα. Λοιπόν, είχε έρθει μια ηλικιωμένη Αγγλίδα και ήθελε να πουλήσει τον πύργο της όσο και με τα χρήματα που θα έπαιρνε να έφτιαχνε νοσοκομείο κατοικιδίων ζώων. Νοσοκομείο κατοικιδίων ζώων μου λέτε? Ναι, συνεχίζω. Η κληρονόμη ήταν έξαλλη. Απευθύνθηκε λοιπόν σε μένα και εγώ ως φιλόζωη ένιωσα την υποχρέωση να τη βοηθήσω. Πράγματι, της βρήκα έναν αγοραστή, έναν εφοπλιστή, πολλά λεφτά αυτός, και αγόρασε το πύργο και με περισσότερα χρήματα. Ξέρετε, το καταχάρηκα και καθόλου δεν στεναχωρέθηκα που οι κληρονόμοι έμειναν στα κρύα του λουτρού. Ώστε είστε και φιλόζωοι. Φυσικά, τι το περίεργο. Δεν το αναφέρετε όμως στην παράγραφο των ενδιαφερόντων σας. Να, κοιτάξτε, εδώ πέρα αναφέρετε παραδείγματος χάριν ότι αγαπάτε τις αναρριχήσεις. Αναφέρετε τη συμμετοχή σας σε διάφορα extreme sports. Μιλάτε για έκθεση στην εθελοντική εργασία. Για φιλοζωίες και τέτοια, καμία αναφορά. Θεωρήστε ότι δεν έκανα αυτή την ερώτηση. Καλύτερα να το θεωρήσω. Ναι, στο real estate που εργαστήκατε, στο Liverpool, μήπως έτυχε κάποιος συνάδελφός σας να ζητήσει την άποψή σας για κάτι προσωπικό του? Πείτε μου. Ναι, μου έτυχε. Και γιατί νομίζετε ότι εμπιστεύτηκε εσάς? Τι να σας πω, επειδή είμαι από την Αμαλιάδα που τόσο υποτιμάτε, δεν ξέρω, ίσως. Πώς χειριστήκατε την περίπτωση? Σύμφωνα με τις πεποιθήσεις μου. Η ερώτηση που θα σας κάνω είναι εκτός των ορίων της συνέντευξης. Αν θέλετε μου απαντάτε. Μήπως θυμάστε το ιστορικό αυτής της περίπτωσης? Πείτε μου. Ναι. Βλέπετε, μία νεαρή Αγγλίδα συνάδελφος είχε μείνει έγκυος και ήθελε να κάνει έκτρωση. Ήξερε ότι στην Ελλάδα η διαδικασία είναι φθηνότερη και πιο εύκολη. Οπότε αποφασίσατε και τη στείλατε στην Ελλάδα. Καταλαβαίνω, είναι απόλυτα λογικό. την έπεισα να κρατήσει το παιδί. Τι κάνατε, λέει! Της κάνατε τη ζωή πιο δύσκολη. Ωραία φίλοι είστε. Καθόλου! Είναι ευτυχισμένη και την πιστεύω. Ευτυχισμένοι και βλακίες. Ένα παιδί, ξέρετε, είναι το μόνο μας κέρδος αυτή τη ζωή. Η μόνη ψευδέστη της συνέχειάς μας. Να σας κάνω κι εγώ μια ερώτηση εκτός των ορίων της συνέντευξης. Κάντε μου. Έχετε παιδιά? Θα μπορούσα να σας κάνω την ίδια ερώτηση. Δεν έχω πρόβλημα, σας απαντάω αμέσως. Ναι, ένα κοριτσάκι. Ώστε μητέρα και άγαμη. Και υπερήφανη. Το κόκκινό σας να το υπογραμμίσετε. Δεν μου απαντήσατε όμως την ερώτησή μου. Έχετε παιδιά? Όχι. Άγαμος. Άχαμος. Δεν προλαβαίνετε από την πολλή δουλειά, έτσι δεν είναι? Είναι και αυτός ένας λόγος, μάλιστα. Θα είμαι ειλικρινής μαζί σας, κυρία μου. Δεν μπορώ να εισηγηθώ θετικά για την πρόσληψή σας. Δεν έχετε την προβλεπόμενη προϋπηρεσία. Συγγνώμη, είναι όρος απαράβατος. Ναι, όμως κάθε εργαζόμενος από κάπου πρέπει να ξεκινήσει. Ήθελα να του πω επίσης πως εσύ και οι όμοιοι σου όχι μόνο ακυρώσατε το μέλλον μας, αλλά σχεδόν μας πήρατε και τα κλειδιά. Αλλά σώπασα. Βλέπετε, είχα ήδη ξεπεράσει κάποια ώρα. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο που διαθέσατε. Χαίρετε. Ένα λεπτό. Είμαι υποχρεωμένος να σεβαστώ το βιογραφικό σας. Η αλήθεια είναι ότι έχετε κάνει άλλες σπουδές. Ναι. Έχετε και την ανάλογη εμφάνιση. Ορίστε! Το τσαγανό που λέμε. Επειδή λοιπόν αναγνωρίζω τα προσόντα σας. Τα ποια μου! Τα προσόντα σας, ίσως μπορέσω να σας εξασφαλίσω κάτι στα Βαλκάνια. Στα Βαλκάνια. Μάλιστα, στα Βαλκάνια. Ο όμιλός μας έχει μεταφέρει ένα μέρος των δραστηριοτήτων του στα Τύρανα.
Ειδικά τα τύρανα τα έχω υπό την άμεση επίβλεψή μου. Κάθε 2 εβδομάδες εκεί βρίσκομαι. Θα έχουμε οι δυο μας μια πολύ άμεση συνεργασία. Αλλά είμαι πολύ αγενής. Παρακαλώ, καθίστε, καθίστε. Καθίστε. Μα καθίστε. Μην γελάτε καθόλου με την πρότασή μου. Η ζωή στα τύρανα πια δεν είναι και τόσο άσχημη. Έχει υπόφερτα ξενοδοχεία, ωραία εστιατόρια και η εγκληματικότητα έχει περιοριστεί δραστικά. Η ελεύθερη οικονομία έχει αρχίσει να κάνει και εκεί το θαύμα της. Θαύμα, θαύμα. Σας φαντάζομαι άμεσο συνεργάτη του branch manager και είμαι σίγουρος ότι σε 2 χρόνια, είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι θα κατέχετε επάξια τη θέση του client service manager. Το φαντάζεστε, κυρία μου, εσείς, μοναχά εσείς. Ο υπεύθυνος εκεί πέρα είναι ένας νέος, πολύ ταλαντούχος, μόλις 33 ετών. Είναι δημιούργημά μου, όπως καταλαβαίνετε. Αν δεχτείτε, θα είστε εκεί πέρα τα δικά μου μάτια και γιατί όχι και το απαραίτητο φρένο στην επαγγελματική του ματαιοδοξία που κατά τα άλλα είναι απόλυτα λογικό να υπάρχει, έτσι. Είμαστε πολύ φιλόδοξοι για τα τύρανα. Μιλάμε για μια εκλεπτισμένη δραστηριότητα marketing. Η εταιρεία μας θα διαπρέψει εκεί πέρα, θέλω να πω, μάλιστα. Μολονότι αναφερόμαστε στην αγορά των τυράννων, θα προωθήσουμε γυναικεία καλλυντικά και ισόρουχα. Φτηνά μεν, αλλά ραφινάτα. Θα λανσάρουμε γεύσεις γκουρμέ σε καλοσχεδιασμένες συσκευασίες με αναφορά στη διεθνή κουζίνα. Οι εκλεπτισμένες προτάσεις μας θα αναβαθμίσουν το σαφώς υποβαθμισμένο γούστο των πελατών μας. Το έχουν ανάγκη οι κακόμοιροι μετά από τόσα χρόνια μιζέριας και καταποίησης. Η εταιρεία μας στα τύρανα όχι απλά θα είναι κερδοφόρα, αλλά σχεδιάζουμε να λειτουργήσει και σαν μια μικρή ατμομηχανή του ομίλου μας εδώ στην Ελλάδα. Κάτι που, όπως καταλαβαίνετε, είναι αναγκαίο με την οικονομική ύφεση που διερχόμαστε. Η παράνοια του με είχε φτάσει στα όρια μου. Τα είχα πάρει στο κρανίο. Ήταν σαφές πως η θέση δεν θα γινόταν δική μου. Επομένως τον διέκοψα. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Να μου κάνει. Σε τι ακριβώς σας έφτεξαν οι κακόμοιροι και οι ταλαιπωρημένοι καταπιεσμένοι Αλβανοί? Τίποτα. Έχετε αναρωτηθεί επίσης γιατί μπήκαμε σε τόσο βαθιά οικονομική ύφεση στην Ελλάδα? Σας ενδιαφέρει η θέση που σας προτείνω? Λυπάμαι. Γνωρίζω ότι η στενότητα των ευκαιριών στη χώρα μου είναι ασφικτική. Αλλά όπως σας είπα, έχω ένα παιδί εδώ. Πρέπει να μείνω και να ψάξω την τύχη μου στη χώρα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Και... Καθίστε! Φεύγετε κιόλας! Μη φεύγετε! Μη φεύγετε, σας λέω! Μη φεύγετε! Είσαστε πάρα πολύ απότομοι. Μη φεύγετε! Καθίστε! Είσαστε πάρα πολύ απότομοι. Εγώ μέχρι και θέση στα τύρανα σας προσέφερα. Κάντε και εσείς κάτι. Εντάξει. Μπορεί τελικά να μην σας προσλάβουμε στην εταιρεία μας. Αλλά να ξέρετε ότι άνετα μπορείτε να προσβληθείτε στη ζωή ενός άνθρωπου. Ναι, όμως επειδή εγώ ούτε στα τύρανα θέλω να πάω, ούτε κάποιο τύρανο θέλω στη ζωή μου, ας μου στείλει αυτός ο άνδρας με τη σειρά του ένα βιογραφικό και βλέπουμε. Θα σας το φέρω, κυρία μου, αυτοπροσώπως. Ήμουν σίγουρος ότι την είχα εντυπωσιάσει. Κοστούμι Armani, παπούτσια Gucci, γραβάτα Hermes, γυαλιά Ray-Ban και το κινητό iPhone. Καμία σημασία όμως η κυρία. Αν ήξερε όμως ότι οδηγώ Porsche Cayenne Turbo, δεν θα τολμούσε να μου πει με τόση αφάδεια «Στείλε μου με μια email το βιογραφικό σου και βλέπουμε». Χωριάτα. Αλλά τι να περιμένεις από μια κοπέλα από την Αμαλιάδα. Αυτή να ξέρει να ξεχωρίζει μόνο τα καλά καρπούζια και τις καλές ντομάτες.
Μπορώ να ξεχωρίσω επίσης και να προφυλαχθώ από όσοι στοχεύουν μόνο στο υψηλό κασέ. Παραμονεύουν για μια καλή μεταγραφή και μπορούν να πουλήσουν ακόμα και τη μάνα τους. Αρκεί βέβαια να πιάσει μια καλή τιμή. Τι μου λες τώρα! Εγώ είμαι 42 ετών και ό,τι πέτυχα στη ζωή μου το κατάφερα με την αξία μου! Είμαι το πιο σημαντικό στέλεχος του ομίλου και τα χρήματα που κερδίζω τα δικαιούμαι! Και έρχεσαι εσύ να μου την πεις! Το μεγάλο αφεντικό δεν είναι δυστυχώς του φύγω! Φέτος θα έχω 3 μισθούς μπόνους και 2 ταξίδια δωρεάν σε εξωτικούς προορισμούς της επιλογής μου! Καλό ταξίδι λοιπόν και αέρα στα πανιά σας. Μάθετε όμως από το κορίτσι από την Αμαλιάδα ότι το αφεντικό σας έχει πολλά ανταλλακτικά. Θα σας αντικαταστήσει μέσα σε μία νύχτα. Βλακής! Τα καλά άλογα, λέμε εμείς στην Αμαλιάδα, όταν δεν τραβάνε, θα πάνε για ευθανασία. Δεν φταίς εσύ, καημενούλη μου. Φταίει που θύλασες μέχρι τον πάτο το αμερικάνικο σου όνειρο. Από το στυλάκι σου και μόνο κόμμα να έχεις σπουδάσει κατά μερική μεριά. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι όλοι με υπολογίζουν. Είμαι ο πλέον ειδικός στα αναπτυξιακά προγράμματα της Ευρωζώνης. Ο Υπουργός Οικονομικών με ζήτησε δίπλα του για σύμβουλο. Και το μεγάλο αφεντικό σύντομα θα μου αναθέσει καθήκοντα μεταβατικού διευθύνοντος συμβούλου. Και έρχεσαι εσύ, κορίτσι από την Αμαλιάδα, να με κρίνεις. Εμένα, σοβαρά τώρα. Α, ξέχασα να σου πω. Φέτος πήρα το βραβείο του Exceptional Manager στα πλαίσια των βραβείων για τους Best Performers. Μήπως έχεις να πεις τίποτα και γι' αυτό? Μπράβο! Ευχαριστώ. Μπράβο. Συγχαρητήρια στο παιδί! Άξιος ο μισθός σου. Δεν κατάλαβες κάτι. Παγιδεύτηκες σε ό,τι υπηρέτησες. Δεν μου λες παλικάρι της Αθήνας επί τη ευκαιρία. Από ελεύθερο χρόνο, πώς πάμε? Α, πάμε. Επίτρεψέ μου λοιπόν να σου υπενθυμίσω τις βλαβερές συνέπειες της υπερεργασίας. Πρώτον, έμφραγμα. Δεύτερον, υπέρταση, αριθμίες. Τρίτον, κακός, πολύ κακός ύπνος. Αποτέλεσμα, μόνιμη εξουθένωση. Πρόσεξέ με, μόνιμη εξουθένωση σε όλους τους τομείς. Θα παρακαλούσα λοιπόν οι επιδόσεις σας σε αυτόν τον τομέα να αναφερθούν με πάσα ειλικρίνεια και λεπτομέρεια. Θα ληφθούν πολύ σοβαρά υπόψη στο βιογραφικό. Νομίζω ότι αυτή η συζήτηση έχει ξεφύγει. Εδώ και πάρα πολλή ώρα, και αν θυμάστε δεν ήμουν εγώ που τη δημιούργησα. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία ποιος την ξεκίνησε και ποιος θα την τελειώσει. Από την αρχή σε αυτές τις κουβέντες καταλήγουμε. Δεν είμαι τόσο σημαντικός, λες, Θα αντικατασταθώ. Είχα φωνή λίγο σκληρή, αλήθεια. Ίσως να το έκανα και εκτός ασφαλούς, μιας και η θέση δεν θα γινόταν δική μου με κανέναν τρόπο. Τον λυπόμουν και λίγο, μπορώ να πω. Αλλά εσείς στη θέση μου τι θα κάνατε? Πείτε μου τι θα κάνατε? Τίποτα. Μάλιστα. Πείτε μου τι θα κάνατε, πώς θα τη κρούσατε? Θα τον έβριζα τον βλάκα. Και με αυτό δεν θα πετυχαίνατε. Τέλος πάντων, εγώ αυτό το δρόμο διάλεξα. Δεν ήρθα εδώ για να σας δώσω τέτοιου είδους απαντήσεις, παρά μόνο απαντήσεις σχετικές με το διορισμό μου, ο οποίος δεν θα έρθει κιόλας. Σας ζητώ συγγνώμη αν αυτό άλλαξε κάπου στην πορεία. Ωραία, ναι. Το δέχομαι. Φταίμε και οι δυο μας. Ξεπεράσαμε και οι δυο μας κάποια όρια. Το γραφείο και ο τρόπος που εξελίχθηκαν τα πράγματα δεν είναι κατάλληλες προϋποθέσεις για τέτοιες διερωτήσεις. Έλα απόψε, σε παρακαλώ. Να πάμε για ένα ποτό οι δυο μας. Αν δεχθείς, θα έχω πιθανότατα την αφορμή, την ευκαιρία μιας άλλης επιτυχίας. Αν πάλι αρνηθείς, θα είσαι πιθανότατα η αφορμή της πιο χρήσιμης ήττας μου. Αφήστε το καλύτερα. Ας μείνουν εδώ τα πράγματα.
ας μείνετε στο μυαλό μου ως μια εμπειρία όχι τόσο καλής συνέντευξης. Άλλωστε μην ξεχνάτε πως είμαι και μητέρα και 28 και άγαμη και όλα αυτά υπογραμμισμένα. Βλέπετε, οι προϋποθέσεις εξ αρχής δεν ήταν πάρα πολύ ευνοϊκές. Όπως και να έχει, χάρηκα. Αντίο. Μα αφού είδατε ότι το κύρος και η διάθεσή μου είναι πολύ ισχυρά στοιχεία. Σας διαβεβαιώ όχι μόνο στην επαγγελματική μου πορεία. Αν δείξω τέτοια προσπάθεια και θέλεις και για εσάς, ίσως και για να αλλάξω κάποια στοιχεία του χαρακτήρα μου, του δικού μου χαρακτήρα, δεν θα το ξανασκεφτόσασταν. Αντίο, κύριε Χ. Ας είστε πάντα ισχυρός, όπως λέτε, στην επαγγελματική σας καριέρα ή ακόμη και στην προσωπική σας ζωή. Μα όταν το θέμα έρχεται στις ανθρώπινες σχέσεις, να θυμάστε πως ο ισχυρός δεν είναι πάντα και ο καλύτερος. Ίσως. Μπορεί. Σίγουρα.